Στέλιο, έχεις πρόβλημα ρε φίλε. Δεν ξέρω πώς πάω προς τα εκεί. Δεν ξέρω ούτε ποιο λεωφορείο θα πάρω. Κάτι μου λέει ότι σε κάθε τετράγωνο θα ρωτάω και ένα καινούριο περαστικό. Και πρέπει να ξοδέψω μόνο... Ναι, γιατί άμα μπω μέσα στο στενό, αλλάζει εδώ. 88. Τι φας? Εκεί είναι το 79 και 77 και δεν είναι το 88. Φτάσαμε στο 77, εμείς θέλουμε το... Γεια. Λοιπόν, σήμερα αποφασίσαμε, βασικά αποφάσισε ο Στέλιος, γιατί εγώ από μόνο δεν θα έπαιρνα τέτοια απόφαση, να τραβήξουμε κλήρο. Έχει ετοιμάσει κάποια μαγαζιά, κάποιες τιμές, είπε, κάποια μαγαζιά, κάποιες περιοχές, κάποια... ναι. Στο οποίο εγώ θα τραβήξω ένα χαρτάκι και ό,τι μου τύχει πρέπει να πάω σε αυτό το μαγαζί. Απαγορεύεται να βάλω GPS, απαγορεύεται να πάρω ταξί και πρέπει σε όλη τη διαδρομή να χρησιμοποιήσω μόνο αυτό το ποσό. Θα πρέπει να πάρω κάτι από αυτό το μαγαζί και θα πρέπει να έχω στα έξοδα και το να πάω και να γυρίσω. Λίγο μπερδεμένα τα είπα, δεν πειράζει, θα το καταλάβουμε στην πορεία σιγά σιγά. Να πω σε αυτό το σημείο ότι εγώ δεν έχω καθόλου προσανατολισμό. Έχει τύχει να χαθώ στη γειτονιά μου, στη γειτονιά που μεγάλωσα από μωρό, και να βάλω GPS για να πάω στο μαγαζί που ήταν στο δίπλα στενό. Και δεν θέλει να χρησιμοποιήσω κινητό. Κάτι μου λέει ότι σε κάθε τετράγωνο θα ρωτάω και ένα καινούριο περαστικό. Οπότε πάμε να τραβήξουμε κλήρο, να δούμε πώς θα πάει αυτό. Εξαιρετικό. Σε ποτήρι. Λοιπόν, θα πάρω αυτό. Είναι το τυχερό μου αστέρι. Όλη τύχη και ο κόσμος το ξέρει. Στέλιο, έχεις πρόβλημα ρε φίλε. Θα τραβήξω κάτι άλλο. Όχι. Αυτό που έχει, τι έχει? Δεν ξέρω πώς πάω προς τα εκεί. Μαγαζί Kings and Queens, Επταπηργίου 80, Σικές. Οι Σικές δεν ξέρω ούτε προς τα που πέφτουν. Έχω την εντύπωση όμως ότι θα πάρω λεωφορείο και θα πάω κέντρο. Και από εκεί θα πρέπει να πάρω άλλο λεωφορείο. Άμα πάω με λεωφορείο. Θα φανεί. Και πρέπει να ξοδέψω μόνο 8 ευρώ. Οπότε θέλεις να ετοιμαστείς να πάμε? Όχι. Θέλεις. Δεν θέλεις. Θέλεις. Πώς θα πάω Σικές? Θα δεις. Παίρνεις το μετρό είμαι. Εντάξει. Μόλις τώρα μου έδωσε το ότι όντως είναι προς κέντρο και δεν είναι προς Θέρμη, ξέρω εγώ. Δεν το ήξερα. Μου κάνει τέτοιο του στυλ προφανώς. Αλλά όχι. Ίσως για να μην ξοδέψω ούτε τα 60 λεπτά του μετρό, γιατί δεν ξέρω καν τι μαγαζί είναι αυτό, αν και νιώθω ότι είναι καφετέρια. Τύπου καφέ, φαγητό και έτσι. Δεν έχω ιδέα. Αλλά για να μην ξοδέψω τα 8 ευρώ, ίσως πάω κέντρο με τα πόδια. Περπάτημα χαλαρά και μετά πάρω λεωφορείο για Σικές και ρωτήσω εκεί προς τα πώς πάω προς Σικές. Αυτά. Πάμε να δούμε. Δεν θα πάει καθόλου καλά αυτά. Γιατί? Καθόλου καλά δεν θα πάει αυτά. Δεν ξέρω ούτε ποιο λεωφορείο θα πάρω. Το μόνο που έχω σκεφτεί μέχρι στιγμής είναι ότι θα πάρω το μετρό και θα κατέβω κάπου. Ούτε το που έχω αποφασίσει. Γιατί θέλω να πω Αριστοτέλους. Άρα θα κατέβω Βενιζέλου. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, ήρθαμε στο μετρό, οπότε αποφάσισα να πάρουμε το μετρό. Ακόμη δεν ξέρω που θα κατέβουμε. Σκέφτομαι ανάμεσα Αγίας Σοφίας και Βενιζέλου. Θα το δούμε. Ήρθαμε στο τερματικό περπατώντας και ναι, πάμε να δούμε. Έχω την εντύπωση, αν θυμάμαι καλά, ότι η Αριστοτέλους είναι από εκεί. Οπότε Θα πάμε από εκεί. Μάλλον. Και από εκεί τι θα κάνουμε? Θέλω να πάμε στο Πέταλο και από εκεί να ρωτήσουμε ποιο είναι το λεωφορείο που πάει προς Σικές. Ωραία. Πάμε λοιπόν.
Από εκεί. Ναι, έχω την εντύπωση ότι είναι από εκεί. Ωραία, πάμε από εκεί. Τι βρήκες, ρε. Τη βρήκα όντως, είχα δίκιο. Γενικά, δεν ξέρω με τον προσανατολισμό μου τι γίνεται. Εγώ ζω πόσα χρόνια σε αυτή την πόλη. Εντάξει, έφυγα λίγα χρόνια, αλλά ζω πόσα χρόνια σε αυτή την πόλη. Αυτό τι γράφει, Ηλιούπολη. Δεν νομίζω ότι παίρνουμε αυτό. Πήγα στο Πέταλο για να πάρω λεωφορείο και από όλους όσους είδα είπα σε αυτούς θα πάω. Ήταν δύο νέα παιδιά τέλος πάντων. Οπότε πήγα και ρώτησα. Η κοπέλα που ήταν εκεί ήταν full εξυπηρετική. Το ψάξε λίγο και μόνη της στο κινητό. Δεν είπαμε ότι δεν μπορεί να ψάξει άλλος. Εγώ δεν μπορώ. Και μου είπε ότι θα πρέπει να πάρω το 28 από τη στάση Αλκαζέρ που είναι προς τα πίσω. Δηλαδή από εκεί που ήρθαμε. Οπότε ξαναπάω προς τα εκεί να πάρω τη λεωφορείο του 28. Και μου λέει και έψαξε μέχρι και την οδό ότι με πάει επ' τα πυργίου που θέλω. Α, τέλεια. Ναι, δεν ξέρεις πού στην Ταπεργίου, θυμάσαι. Σε ποια στάση κατεβαίνω, όχι, δεν το ξέρω. Για να πάω επί τα πυργίου, δεν μου το είπε αυτό γιατί ήρθε το λεωφορείο του και πρέπει να φύγει. Δηλαδή αυτό είναι το επόμενο που θα κάνω, θα πάω και θα πω στον οδηγό ή πρώτα ίσως ρωτήσω και κάποιον άλλον που ανεβαίνει μαζί μου. Ναι, μπορείς. Σε εκείνο το λεωφορείο. Επίσης πήγαμε να πάρουμε εισιτήριο από το περίπτερο και λέει ότι πουλούνται πλέον μόνο σε 11. Οπότε εκτός μέσα στο λεωφορείο, οπότε θα πάμε μέσα στο λεωφορείο και θα ρισκάρουμε να πάρουμε από εκεί. Και αν δεν θα πούμε αν έρθει ελεκτής ότι συγγνώμη, αλλά εμείς από μέσα ξέρουμε ότι μπορούμε να βγάλουμε. Αυτά. Τότε πάμε να βρούμε την στάση Αλκαζάρ. Ναι. Τη βρήκαμε τόσο εύκολα. Έλα, δεν ταλαιπωρείς πολύ. Η αλήθεια είναι μέχρι στιγμής όχι. Μέχρι στιγμής πάει καλά. Τέλεια. Θα φανεί. Και πόση ώρα θα κάνει το 28 να έρθει. Αυτό είναι το γιατί αυτά τα λεωφορεία ξέρω ότι περνάνε ανά μια ώρα. Τέλεια. Θέλω να πάω επ' τα πυργίου στις Σιτζές. Σε ποια στάση θα πρέπει να πάω? 3 στάσεις. Στην πρώτη μάλλον και θα προχωρήσει. Queensland αυτό. Δεν έχω ιδέα. Στη μέση, ναι, και άμα είναι θα περπατήσω μπροστά πίσω. Σε φάση να μείνω εδώ. Δεν θέλω ότι είναι το Κοιτούσαμε με τον οδηγό, ο άνθρωπος ήταν πάρα πολύ εξυπηρετικός. Δεν ήξερε το μαγαζί, οπότε δεν μπορούσε ακριβώς να μας κατευθύνει. Ήξερε τη στάση, την οδό δηλαδή, όπου το λεωφορείο ερχόταν πάνω στην οδό. Και κοιτούσαμε μαζί με τον οδηγό τους αριθμούς, γιατί ήξερα ότι είναι από το πυργείο 80. Κατεβήκαμε εδώ που είναι κάπου το 90, οπότε μου λέει καλύτερα εδώ που θα περπατήσεις κατηφόρα, παρά να σε αφήσω πιο κάτω για να ανεβαίνεις ανηφόρα, μου λέει. Οπότε έλα από εδώ και πάω κατηφορικά προς τα κάτω για να βρω με το 80. Το 80 είναι από την άλλη μεριά. Εν τω μεταξύ του οδηγού του είπα ότι απλά δώσαμε ραντεβού μπροστά σε αυτό το μαγαζί. Δεν έχω ιδέα τι μαγαζί είναι. Πραγματικά δεν ξέρω τι μαγαζί μπορεί να μου έβαλε. Μου λέει ο άνθρωπος τι μαγαζί είναι αυτό, καφέ, τέτοιο. Λέω δεν ξέρω. Πάνε να βρεθούμε μπροστά σε αυτό το μαγαζί, έτσι του είπα. Οπότε πάμε και βλέπουμε. Τέλεια. Πιο πίσω μαζί με τον οδηγό είδα το 99 και ψάχνουμε το 80. Φτάσαμε στο 77, εμείς θέλουμε το 80. Πάμε απέναντι. Για πάμε. Τώρα τι σε προβλήματες, Το ότι λίγο πιο πάνω είδαμε το 99. Ναι. Και τώρα ο επόμενος αριθμός που είδαμε ήταν το 77, άρα πρέπει να ανέβουμε πάλι προς τα πάνω. Πάμε από Πάμε πέρα. απέναντι να δούμε τους αριθμούς μήπως.
αλλάξω εδώ. Ναι, γιατί άμα μπω μέσα στο στενό, αλλάζει οδός. Ναι. Δεν είναι ο ίδιος δρόμος. Δες αυτή την πολυκατοικία μα είναι, τι νούμερο έχει. Κάποια δεν περνάει πολύ καλά. Εγώ έτσι να το δω. 88. Τι φας? Εκεί είναι το 79 και 77 και δεν ήταν το 88. Εκεί ήταν το 99 και κατεβαίνοντας πήγαμε στο 77. Εδώ είναι το 88. Ψάχνουμε το 80. Ωραία, πάμε προς τα κάτω. Εντάξει, καλά πάμε. Αναθάρρεψε τώρα. 82α. Εν τω μεταξύ έχω μόνο ένα hit, να σας είμαι ειλικρινής. Και αυτό γιατί έπρεπε να βιαστούμε ότι 3 η ώρα κλείνει το μαγαζί. Η ώρα είναι 1:35. Εντάξει, πολύ. Άρα τελικά ο άνθρωπος είχε δίκιο στο να κατέβαινε στην επόμενη, στην αρχή που το είπε. Απλά μου είπε ότι άμα είναι να περπατήσει, καλύτερα να περπατήσει κάτι φορά από το να σε πάρω στο λαιμό μου και μετά να ανεβαίνω. Είχε δίκιο γιατί απέναντι είναι η στάση η επόμενη που θα κατεβαίναμε εξ αρχής. Ναι. Και εδώ είναι το 82, οπότε τώρα στο 80. Α, το βρήκα. Τέτοια χαρά. Στην αρχή νόμιζα ότι είναι καφέ ή φαγάδικο, αλλά μετά σκέφτηκα ότι ίσως έχει μικρά μπιζού και τέτοια. Α, το Για να σκέφτηκες. πάει, ναι. Α, Το σκέφτηκα μόνο και μόνο λόγω τιμής, δηλαδή δεν μπορείς να πας σε ρουχάδικο, τι θα βρεις με 8 Ναι. ευρώ σε ρουχάδικο. Εύχομαι να βρούμε κάτι με 8 ευρώ. Λοιπόν, το βρήκαμε το μαγαζί. Είχε διάφορα μπιζού και τέτοια και είχε και κατά κύριο λόγο αρώματα. Ξέρετε, τα αρώματα που είναι... που τα φτιάχνουν τέλος πάντων. Εγώ δεν ήθελα κάτι, δεν χρειαζόμουν κάτι και αν έπαιρνα κάτι θα ήταν πολύ γενικό. Οπότε αποφάσισα, επειδή η συγκατοικός μου ήθελε άρωμα εδώ και καιρό και το αφήνει συνέχεια, αποφάσισα να πάρω ένα άρωμα για αυτή γιατί ήταν τα 30 ml στα 8 ευρώ ακριβώς το budget. Α, επίσης, να πω σε αυτό το σημείο ότι μπερδευτήκαμε λίγο με την παραγωγή και εγώ νόμιζα ότι εννοούσε τα 8 ευρώ συνολικά με τα μεταφορικά, αλλά τελικά εννοούσε 8 ευρώ μόνο στο μαγαζί. Επειδή προφανώς είχε ψάξει στο μαγαζί και ήξερα τις τιμές και όλα αυτά, αποφασίσαμε να μην βάλουμε τα μεταφορικά μέσα σε αυτό. Οπότε πήραμε το άρωμα. Ήταν ακριβώς 8 ευρώ τα 30 ml. Αυτά. Τώρα όμως θα γυρίσω πίσω με GPS. Χαβαλέ είχε. ναι, αλλά πλάκα είναι. Λέω Όχι. θα το ξανά έκανα. Λοιπόν, το μαγαζί δεν ήταν αυτό που περίμενα, δεν ήταν καφέ. Εντάξει, ήταν δύσκολο να πάμε, αλλά όχι και τόσο. Δηλαδή, ρωτώντας πας στην πόλη. Οπότε, οκ, το βρήκαμε. Αυτά. Εύχομαι να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε, μπορούμε να συνεχίσουμε και με τα υπόλοιπα χαρτάκια που έχει εδώ. Οπότε, ναι, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!